άφησε τα δημοσιογραφικά γραφεία και αποφάσισε να ασχοληθεί με τη φύση. Ο Δάνος Δενιλίδης έκανε στροφή στην καριέρα του μετά από μια εκδρομή στο όρος Πάικο. Όπως επισημαίνει, όταν έμεινε χωρίς δουλειά, η αξιοποίηση της γης ήταν αυτή που τον τόνωσε ψυχολογικά και τον βοήθησε να ορθοποδήσει. Για 12 χρόνια ήμουν ταξιδιωτικός δημοσιογράφος και για προηγούμενα χρόνια έκανα άλλου είδους ρεπορτάζ. Αγάπησα αυτό το βουνό, αυτό το καταπράσινο βουνό, το Πάικο, με τα τόσα νερά, με τα καστανόδαση και τα δάση οξιάς που έχει παραπάνω και τους φιλόξενους κατοίκους και τα πετρόκτιστα χωριά του. Και αποφασίσαμε με τη γυναίκα μου να αγοράσουμε ένα μικρό καστανεώνα, καθαρά και να μαζεύουμε λίγα κάστανα. Στην πορεία, η δημοσιογραφία με την κρίση που έχει, τα πράγματα δεν πήγαν καλά και αποφασίσαμε να αξιοποιήσουμε τον καστανεώνα σε μια αγροτουριστική διάσταση και κατεύθυνση. Ο καστανεώνας ήταν απλά η αρχή για τον κύριο Δανιλίδη. Εγκαταστάθηκε στο χωριό Καστανερή και μαζί με τη σύντροφό του δημιουργεί γλυκομαγίες με βασικό προϊόν το κάστανο. Δεν περιορίστηκε όμως μόνο εκεί. Αυτές είναι οι πισίνες, όπως τις λένε οι ντόπιοι, οι πισίνες των Γάλλων στρατιωτών. Έχουμε διαδοχές 5-6 πισίνες. Ναι. Τα γαλλικά στρατεύματα του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου διατηρούσαν εδώ πέρα νοσοκομείο. Θα δούμε τα ερείπια παραπάνω. Και αυτές ήταν οι πισίνες, ήταν λεκάνες φυσικής απορροής του νερού και με βάση τις όποιες βροχοπτώσεις είχαν το καλοκαίρι, κάνανε μπάνιο οι Γάλλοι στρατιώτες. Δεχόμενη σχολεία τις καθημερινές και οικογένειες, γκρουπ με παιδιά τις Κυριακές. Μια ιδέα η οποία προέκυψε από πού? Από αφορμές και βιώματα και εικόνες που είχα στο εξωτερικό. Επισκέφθηκα αγροτουριστικές μονάδες στη Σλοβενία, στην Αυστρία, στην Ελβετία και είπαμε σε μια εμβριακή μορφή να το κάνουμε και εδώ. Τα παιδιά τη βλέπουν εδώ. Τα παιδιά έρχονται, τους μιλούμε για την παραγωγή, τη συγκομιδή, τη μεταποίηση. Βλέπουμε καστανιές 20, 30, 50 χρόνων, αλλά και υπερονόβιες καστανιές. Όπως αυτή εδώ. Είναι 500 χρόνων. Είναι 500 χρόνων καστανιά. Μια καστανιά που έχει δει πολλά πράγματα στο πέρασμα των αιώνων. Εδώ είχαμε γαλλικό στρατόπεδο του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Υπάρχουν ερείπια του γαλλικού στρατοπέδου. Τα παιδιά κλείνουν τα μάτια τους, κάνουμε ένα flashback, ένα ταξίδι στο χρόνο και τους λέω ότι σκεφτείτε ότι εδώ υπήρχαν γαλλικά στρατεύματα, άνθρωποι με χακί ρούχα, οι οποίοι πήγαινε ερχόταν, πολεμήσαν στο Σκρά. Το βράδυ δεν γυρνούσαν όλοι εδώ. Άρα λοιπόν ο καστανεώνας μπορεί να κάνεις και ένα μάθημα ιστορίας με στον καστανεώνα. Όλες οι αισθήσεις λειτουργούν υπέροχα. Ο ήχος, τα μάτια, φθινοπορεινό τοπίο. Είμαστε στο Στραβοπόταμο. Είμαστε στο χώρο δασικής αναψυχής, λιώμενο Στραβοποτάμου. Πρόκειται για το σημαντικότερο φυσικό αξιοθέατο του Πάικου. Μια διαδρομή 3,5 χιλιόμετρων με 9 ξύλινα γεφυράκια, τα οποία φέρουν τα ονόματα των 9 μουσών. Και εδώ είμαστε στην Ουρανία. Και είμαστε στην Ουρανία, η μουσα της αστρονομίας. Από τις πιο όμορφες διαδρομές είναι η διαδρομή του Στραβοποτάμου. Αφήνουμε την περιοχή του δάσους Καστανιάς, πηγαίνουμε στην περιοχή της Οξιάς και περπατάμε στα ξύλινα γεφυράκια του Στραβοποτάμου. Πόσα χρόνια το κάνεις αυτό εδώ, πόσα χρόνια έχεις? Φέτος είναι η πέμπτη χρονιά. Είναι η πέμπτη χρονιά, έχει ανταπόκριση. Έχει ανταπόκριση. Πέρσι είχαμε 25 σχολεία από τη Θεσσαλονίκη, Κιλκής, Γιαννιτσά, Αξιούπολη και Πολύκαστρο. Φέτος ευελπιστούμε να έχουμε περισσότερα και τις Κυριακές έχουμε γονείς και παιδιά από τη Θεσσαλονίκη. Άνθρωποι που δεν έχουν πολύ επαφή με τη φύση και παίρνουν πολύ ωραία ερεθίσματα. Εκτός από τις καταπληκτικές διαδρομές στο Πάικο, ο επισκέπτης απολαμβάνει την ηρεμία αλλά και τη φιλοξενία των κατοίκων της περιοχής.